σκάτες καταστάσεις. Ανέφηκα, είσαι στάλα από βροχή που δροσίζει στο κορμί. Είσαι άγγιγμα αγγέλου. Τώρα μάτια προσπαθώ να σε αγγίξω κι εγώ. Μήπως νιώσεις ό,τι νιώθω. Μια που σε είδα και μια που σε είχα στα βάλη. Δεν με νοιάζει τι κι αν λένε, δεν παίρνω χαμπάρι. Σε κουβαλάω πάντα μαζί, στην γιορτή και την πόρα. Ακόμα στίχους κι όταν λέω όπως τώρα. Σαν να με ξύχει το στυλό μου έχεις αφήσει σημάδι που δεν λέει με τίποτα. Να φύγει το ρημάδι δεν μπορώ και δεν θέλω να ξεφύγω από κοντά σου. Είναι αυτό το μαγικό της μυρωδιάς σου. Είσαι ένα αστέρι που φωτίζει το δικό μου σκοτάδι. Και στο κεφάλι σε τον δρόμο που χάδι. Είσαι Θεός, ήταν το δώρο για μένα. Σε λάθος δεν με νοιάζεις παρόλα χαμένα. Έτσι κι αλλιώς ό,τι καμένα σαν δεν βρήκα τίποτε να με πείσει. Είστε αλάνα μου εσείς. Το αγαπιό μας με είστε να ξέρετε. Το πιο γλυκό με πείσει. Έλα! Δεν αισθάνομαι ντροπή, μόνο κάποια ειδονή. Όταν βγαίνεις και μ' αγγίζεις, η ανάσα σου πέφτει, μου έχει λιώσει το κορμί. Σκεφτήκα και αμέσως ξεφύγα. Πού θα πάει αυτό φοβάμαι. Θα επέλεγα ζωές να χαραρρυθμίτες και σε όλες θα ζητούσα σένα. φάνηκες τα ξαφνικά Μέσα αυτό που φέρα και αναισθήσες τα κύτταρα μου τα νεκρά. Σε βλέπω στο ποτήρι μου και πίνω να σε πίνω. Μα μην τελειώσεις γρήγορα